Μπιφτέκι κοτόπουλο για σήμερα με όλα του τα λιπαρά. Η συνταγή είναι του πολύ καλού μου φίλου Γιώργου Καραγιάννη. Μαζί με τον Γιώργο γράψαμε και ένα βιβλίο με 20 συνταγές για μπάρμπεκιου. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Είμαι ο Γιώργος ο Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να βρίσκουμε καινούργιες συνταγές, καινούργιους τρόπους ψησίματος και να τις μοιραζόμαστε μαζί σας. Καλά ψησίματα σε όλους. Για 1 κιλό κιμά κοτόπουλου, 1 γραμμάριο πιπέρι λευκό, 17 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό, προτιμώ ανθό λατιού, δίνει ιδιαίτερη γεύση, μια κουταλιά του γλυκού θρούμπι, φρεσκοτριμμένο, 3 γραμμάρια κάρι ήπιο, με ήπια γεύση δηλαδή. Τα χτυπάμε όλα αυτά στο γουδί για να απελευθερώσουν τα αρώματά τους, να αναμειχθούν με το αλάτι και να πάνε ομοιόμορφα παντού στο κιμά. Να προτιμάτε πάντα φρέσκα μπαχαρικά και όσα είναι σε κόκο θα τα προτιμάτε σε κόκο και όχι σε σκόνη. Έτοιμο. Ο κιμάς μας είναι περίπου 1 κιλό και έχει γίνει από ολόκληρο ξεκοκαλισμένο κοτόπουλο και έχουμε βάλει μέσα και το δέρμα, την πέτσα του κοτόπουλου για να δώσουμε λιπαρά. Δεν θέλω ένα στεγνό μπιφτέκι. Σε διαφορετική περίπτωση αφαιρέστε την πέτσα και προσθέστε λίγο ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο, αλλά θα έχουμε διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Για 1 κιλό κοτόπουλο θα προσθέσουμε μισή πιπεριά φλωρίνης πολτοποιημένη μαζί με ένα μέτριο κρεμμύδι και μια σκελίδα σκόρδο. Προσθέτουμε πρώτα αυτά που έχουν και υγρά για να προσθέσουμε υγρασία στο κιμά. Κάνουμε ένα ελαφρύ πρώτο ανακάτεμα. Για 1 κιλό κιμά κοτόπουλο, όπως είπαμε, θα προσθέσουμε και μισό ποτήρι κρασί λευκό. Σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά. Επειδή ο κιμάς μας έχει πολλά υγρά λόγω των υγρών που προσθέσαμε, αλλά και της υφής του κιμά του κοτόπουλου, θα χρειαστεί να προσθέσουμε 6-7 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη. Φρυγανιά, όχι ψωμί. Αν χρειαστεί μπορούμε να προσθέσουμε λίγο ακόμα. Καλό είναι ο κιμάς να βγει μαλακός και όχι σφιχτός.
Αυτή η υφή είναι καλή. Θα αφήσουμε το κιμά μας στο ψυγείο να κρυώσει και να ξεκουραστεί για τουλάχιστον 3 ώρες. Έψαξα και βρήκα κάρβουνο πορτοκαλιάς. Είναι κάρβουνο σπάνιο να το βρούμε. Έχει μέση διάρκεια, είναι πολύ καλό για ψήσιμο, για να ψήσουμε μπριζόλες, μπιφτέκια και κάποια πράγματα που θέλουν λίγο χρόνο. Σήμερα είναι η πρώτη δοκιμή και το πρώτο τεστ είναι για να δούμε πώς ανάβει αυτό το κάρβουνο. Το ανάβω και αυτό με τον ίδιο τρόπο, βαμβάκι με ενόπνευμα δηλαδή στην κορυφή, γιατί όλα τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Πάει περίφημα, ανάβει πάρα πολύ γρήγορα και εύκολα. Ίσως από τα πιο γρήγορα ανάματα σε κάρβουνα που έχω πετύχει ποτέ. Ήρθε η ώρα να τα απλώσουμε. Όσαν δεν έχουν ανάψει καλά, τα βγάζουμε στην άκρη. Από ό,τι φαίνεται είναι κάρβουνο με πολύ μεγάλη δύναμη. Η θερμότητα που εκπέμπει είναι μεγάλη. Αντί να σταχτώσω αυτή τη φορά, άφησα τη φωτιά να πέσει μόνη της και δεν θα μπορούσα να αντέξω στον πειρασμό να μην ψήσω και 2-3 σούβλες με περιστροφή. Θα τοποθετήσουμε τα μπιφτέκια μας σε κρύα σχάρα. Θέλουν προσοχή γιατί είναι πολύ μαλακά. Ανασηκώνουμε γρήγορα ή μετακινούμε τα μπιφτέκια μας για να μην κολλήσουν. Βέβαια η περιστροφή δεν χρειάζεται κάτι από μας. Γυρίζουμε τα μπιφτέκια μας σχετικά γρήγορα. Τα πρώτα γυρίσματα είναι πάντοτε δύσκολα. Ανασηκώνουμε για να μην κολλήσουν ή μετακινούμε ελαφρά. Και αυτό μπορούμε να το κάνουμε συνέχεια, γιατί έτσι εμποδίζουμε να κολλήσει το μπιφτέκι στη σχάρα. Δεν έψησα όλα τα μπιφτέκια μαζί, κράτησα 4 για να τα ψήσω μετά σαν δεύτερο γύρο για να εξοικονομήσουμε κάρβουνο. Γυρίζουμε ξανά. Τώρα τα μπιφτέκια μας έχουν σφίξει και γυρίζουν πιο εύκολα και θα πάρουν και ωραίο χρώμα από ό,τι βλέπω. Έχουμε λίγο χώρο να στριμώξουμε 2 ακόμα. Βλέπετε, όταν μπαίνει σε καυτή σχάρα κολλάει. Στο δεύτερο ψήσιμο όμως, όταν η σχάρα θα έχει τα υπολείμματα του προηγούμενου ψησίματος, δεν κολλάνε τα μπιφτέκια και ας είναι καυτή. Να μετρήσουμε και μια θερμοκρασία. Είμαστε κοντά στους 70 βαθμούς, 80 σε κάποια, οπότε σιγά σιγά αρχίζουμε να τα βγάζουμε. Έχουν πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Ψήνουμε κοτόπουλο και πρέπει οι εσωτερικές θερμοκρασίες να είναι κοντά στους 80 βαθμούς για λόγους ασφάλειας.
Καταπληκτικό χρώμα. Έτοιμα και τα μπιφτέκια μας με πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Τα αφήνουμε και αυτά να ξεκουραστούν 5-6 λεπτά και τώρα είμαστε έτοιμοι να δούμε το αποτέλεσμα. Πολύ ζουμερά και μαλακά. Απίθανη γεύση. Ίσως από τα καλύτερα μπιφτέκια που έχω φτιάξει. Καλά ψησίματα σε όλους.